αυτό ρε Κώστα μου λες? Μα πού το βλέπεις το αδύνατον? Μα πώς μπορείς να είσαι τόσο αφελής ρε πούστη μου? Δεν καταλαβαίνεις τίποτα τελικά. Αφού σου λέω το είδα, ήταν κάτω από τα αμάξι. Είναι συμμορία βρε, δεν καταλαβαίνεις. Τα ξαμολάνε και... Τι εννοείς τι στο διάλογο έκανε κάτω από τα αμάξι ρε Κώστα? Αφού σου λέω ήταν κάτω από τα αμάξι και κοντά στη ρόδα. Όχι, όχι, δεν έδωσα σημασία. Αλλά σήμερα το πρωί... Ναι βρε. Πού θα πήγαινα ρε Κώστα? Αχ ρε Κώστα, το μυαλό σου, το αθώο ηλίθιο μυαλό σου. Πού θα πήγαινα βρε Κώστα με σκασμένο λάστιχο? Στο πιο κοντινό βουλγανιζατέρ πήγα. Δηλαδή σε αυτό που θα πάνε όλοι οι παθόντες για να σκάσουνε τα ωραία τους ευρουλάκια. Οργανωμένα πράγματα. Τι να τους πω βρε? Τι να τους πω βρε χωρίς αποδείξεις? Ότι πληρώνουν γυφτάκια και μετανάστες για να βάζουνε πρόκες κάτω από τα αμάξια? Είμαι σίγουρος ότι κρατάνε και λίστα με τους αριθμούς των αμαξιών της περιοχής για να μην τρυπάνε συνέχεια τα ίδια και υποψιάζουν. Απλά το δικό μου είναι καινούριο και δεν το έχουν ακόμα καταγράψει. Ποιος Ψιλικατζής βρε, τι να δει ο Ψιλικατζής? Ναι φίλε, ο Ψιλικατζής! Αυτή η πονηρή μουσίτσα είναι συνεργάτης τους φίλε. Είναι συνεργάτης τους, πώς τη βγάζει? Με 2 γάλατα και 3 γιαουρτιά. Τους δίνει πληροφορίες με τα μαξιά των μονίμων της περιοχής και παίρνει μίζα από τα κέρδη. Όχι βρε, που να ξέρει βρε ότι το δικό μου είναι καινούριο. Στόπα βρε, είναι δίκτυο μεγάλο και με πάζες φοβερές. Να βρε, είσαι αφελής βρε. Είσαι αφελής βρε, σκέψου βρε. 100 αμάξια γύρω από την περιοχή. 100 αμάξια, πού θα πάνε? Στο πιο κοντινό θα πάνε. Δηλαδή σε αυτό. Ακού λοιπόν να μαθαίνεις που μας το παίζεις έξυπνο συνέχεια. 100 αμάξια. Επί 50 ευρώ την ημέρα πες. 100 επί 55 χιλιάρικα. Την ημέρα. Θέλεις τα μισά? 2,5 χιλιάρικα, δεν και λίγα. Θες 2 χιλιάρικα? Το ίδιο τέλεια. Άκου λοιπόν. 2 χιλιάρικα. Επί 25 μέρες πες το μήνα. 2,25, 50 χιλιάρικα. Το λέω και να τριχιάζω ρε, 50 χιλιάρικα με 0 έξοδα. Τι έξοδα βρε? Το πολύ 50 ευρώ σε κάνα 2-3 πιτσιρίκια, συν την πίζα του Ψιλικατζή. Θες και 1 ευρώ οι πρόκες. Μπίζνα μεγάλη. Υπερβολικός. Ναι ρε, είμαι υπερβολικός. Αφού για σένα είναι όλα οκ, Κωστάκι μου. Όμορφος κόσμος, Κωστάκι μου. Ηθικός. Τις ίδιες μαλακίες δεν λες και για τους ψεκασμούς. Για σένα είναι απλά αέρια. Απλές πορδές των αεροπλάνων. Σε έχουνε κάνει και σε ένα πυθύνιο σκυλάκι τους ρε. Σκυλάκι με μάσκα. Σιγά μη φορέσω τη μάσκα. Για τους ανύπαρκτους ιούς. Πλησιός και πρασίνα άλογα ρε. Που τρώτε ότι σας σερβίρουνε. Όχι ρε. Να το κάνεις το εμβόλιο εσύ. Και να πάρεις και το τσιπ. Και να κάνεις ακόμα πιο δισεκατομμυρούχο το δισεκατομμυρούχο να τελειώνουμε. Ναι ρε. Ναι. Τη φοράω τη μάσκα. Αλλά εγώ τη μάσκα τη φοράω τώρα. Επειδή μου το επέβαλαν οι βαλτές κυβερνήσεις. Χρόνια πριν τη φόραγα, θυμάσαι? Και όλοι σας με περιγελούσατε. Θυμάσαι? Αλλά εγώ τη μάσκα τη φοράω για κάτι υπαρκτό. Για τα αέρια μας σε κάτσουνε. Όχι για τους διθενίους μας πλασάρουν για να μας κουλατρίζουν. Τα αέρια βρε Κώστα. Τα αέρια βρε συ Κώστα είναι εκεί έξω. Άνοιξε το παράθυρο και δες τα. Πού να τα δεις, δεν τα βλέπετε. Εγώ πάντως τι πήρα την προκάνω. Και θα το ερευνήσω. Και θα βρω μέχρι και τον αρχηγό. Φυσικά και θα ερευνήσω όλη την περιοχή. Και θα το αποκαλύψω εγώ το δίκτυο, τη μαφία της γειτονιάς. Να κάτσε να βγάσω εσύ ρε. Να κάτσε να βγάσω εσύ. Που σαν δημοσιογράφος θα έπρεπε όλα αυτά να τα ερευνάς, να σε απασχολούνε και να τα αποκαλύπτεις. Αλλά πού να σε αφήσω σύστημα. Γλυφτρώνει. Γλυφτρώνει. Ναι ρε γλυφτρώνει. Άντε μωρέ γλυφτρώνει. Κώστα. Κώστα. Άρχισε να γελάει. Ο μαλάκας. Ναι ρε του λέω. Θα ψάξω για πρόκες. Κάτω από λάστιχα σκασμένα. Βρεάτε και γαμίσου που θα μυρονευτείς. Και του το κλείσα. Ναι θύμωσε. Το μαλάκα τον ήρωνα. Τι να μην υπερβολικός ρε Κέτη. Αφού σου λέγουν και γραφεία εργασίας. Και άνθρωπο που τα κατευθύνει σωστά για να μην προδοθούνε. Είναι πολλά τα λεφτά Κέτη.
Πες μου το καταλαβαίνεις αυτό, τουλάχιστον εσύ, μην τον υποστηρίζεις. Αυτός δεν καταλαβαίνει τίποτα από αυτά. Ο Κώστας νομίζει ότι όλα είναι τυχαία και όπως του τα μάθει η μαμάκα και ο μπαμπάκας. Μόνο ειρωνίες ξέρει να κάνει. Είναι και δημοσιογράφος που θα πρέπει να υποψιάζεται τα πάντα. Είναι τα πάντα ρε Κέτη. Πού ζείτε ρε γαμώτο. Δεν βλέπετε ότι όλα είναι μεθοδευμένα και σχεδιασμένα. Για τα συμφέροντα Κέτη μου. Όλα είναι θέμα συμφερόντων. Άσε μας ρε Κέτη που τον υποστηρίζεις ακόμα επειδή κάποτε έκανε καλό πείδημα. Που να σου πω και κάτι. Άστο δεν το λέω. Άστο και τούλα μου καλύτερα δεν το λέω. Ναι είχε στόχο. Ήταν και αυτό μεθοδευμένο. Τη θέση του στην εφημερίδα Κέτη μου. Εσύ δεν το βοήθησες να την πάρει. Και μετά από ένα μήνα τι έκανε. Την έκανε και τούλα μου. Την έκανε φυσικά και σε έκλαιγες με μαύρο δάκρυ. Τι νόμιζες. Ότι ήρθε για τα όμορφα τα μάτια σου. Δεν ήρθε για τα ματάκια σου και τούλα μου γιατί είναι κλειστά. Άνοιξε τα ματάκια σου και τούλα μου. Άνοιξε τα. Άνοιξε τα ματάκια σου και τούλα μου. Γιατί. Είναι και αυτή αφελής δε Παναγιώτη. Είναι και αυτή αφελής. Τι να γίνει. Τον υποστήριζε, τσακωθήκαμε και έτσι τον κλείσα. Να. Είναι και αυτή αφελής ρε Παναγιώτη. Είναι και αυτή του συστήματος. Σκέσε με. Βαρέθηκα πια. Ωχ μωρέ. Τι νερό να βάλω στο κρασί μου. Που τους ανοίξει τα μάτια και δεν μπορούν να δουν την αλήθεια. Εσύ ας πούμε γιατί τον ακούς τον άλλον. Και εσύ ας πούμε διαφωνείς αλλά τον ακούς τον άλλον. Και εσύ ας πούμε δεν πιστεύεις ότι υπάρχει το καταπίστευμα αλλά εσύ τουλάχιστον είσαι άνθρωπος χωρίς άποψη. Εννοώ ότι δεν λες ότι όλα είναι μαλακίες ρε Παναγιώτη. Δισεκατομμύρια έχει η Ελλάδα ρε Παναγιώτη. Δισεκατομμύρια. Και κανείς δεν κοτάει να τα πάρει. Οι βαλτές κυβερνήσεις βρε τα τσουτσέκια. Τα λεφτά ρε. Τα λεφτά είναι εκεί 300 και δις. Και τα αφήνετε όλα στα μεγάλα λόμπι στους Εβραίους. Να σου πω κάτι. Πώς να μην έχουν δύναμη αφόλη σας είσαστε. Άστο Παναγιώτη. Τέλος πάντων Παναγιώτη άστο. Είσαστε αγράμματοι Παναγιώτη μου. Αυτό είσαστε αγράμματοι. Έτσι δεν χάθηκε και η Μακεδονία μας. Από την αγραμματοσύνη σας χάθηκε. Και από την πολιτική μαφία που το σχεδίαζε από πάντα. Σας την φόρεσα ρε. Τα κατάφεραν και εσείς χαίρεστε κιόλας. Έλα ρε Παναγιώτη. Ξεστραβώσου να δεις και εσύ την αλήθεια. Ναι. Φρέατε και γαμίσου ρε μαλάκα γράμματε. Φρέατε και γαμίσου τελικά. Του είπα και του το κλείσα. Χαίστηκα Μάγδα μου. Δεν με ενδιαφέρουν οι φιλίες σαν του Παναγιώτη που είναι μονομετριότητες και δεν κάνουν μια σκέψη παραπάνω. Ναι, με τον Παναγιώτη ήμασταν χρόνια φίλοι. Αλλά έμεινε και αυτός ότι του μάθαν οι αγράμματοι γονείς του. Ποτέ δεν κατάλαβε ότι την ιστορία τη γράφουν οι δυνατοί όπως θέλουν για να μας κουλατρίζουν. Ούτε ποτέ του είδε πέρα από την ύλη και το χρήμα. Έλα μωρέ, δάσκαλος κι αυτός. Ούτε μία λέξη δεν μπορεί να βάλει στο στόμα του. Τι μαθαίνει στα παιδιά βρε. Ότι η Ελλάδα είναι έθνος και ο Έλληνας γένος. Αλλά τολμάει να τους μιλήσει για το μεγαλείο του Έλληνα. Δεν τολμάει. Θέλει τόλμη να πεις ότι ο Έλληνας δεν είναι γένος, αλλά φτιαγμένος κατευθείαν από το Θεό. Μάγδα μου, ο Έλληνας φώτισε όλο τον πλανήτη και θα έρθει η στιγμή που θα μεγαλουργήσει ξανά. Γιατί η ανθρωπότητα δεν έχει μέλλον χωρίς τον Έλληνα. Όλος ο πλανήτης κατατέρχει τον Έλληνα. Γιατί? Γιατί θέλουν να τον εξαφανίσουν, μπας και φανούν. Και όλα αυτά τα κάνουν τα ερπετοειδή που όλοι σας κοροϊδεύετε. Φυσικά και εξακολουθώ Μάγδα μου. Φυσικά και ο Έλληνας είναι ο μόνος που μπορεί να ονομάζεται άνθρωπος. Οι υπόλοιποι λαοί είναι υβρίδια. Είναι μίξεις όντων που γεννήθηκαν και ανάμεσα τους ζουν μεταμφιεσμένα τα ερπετοειδή που είναι και αρχηγός τους. Ναι. Ναι. Δεν μπορείς να τα δεις ρε Μάγδα. Δεν μπορείς να τα δεις. Παίρνουν την μορφή των ανθρώπων και σε ξεγελάνε. Δεν το πιστεύεις, Οκ. Δικαίωμά σου. Άκου Μαγδά. Ακόμα και ο Πούτιν ομολόγησε ότι τα είδε και εσύ δεν το πιστεύεις. Μάγδα μου, κατάλαβε το. Η λέξη άνθρωπος αρμόζει μόνο στον Έλληνα. Και αυτό το ξέρουν πολύ καλά όλα αυτά τα ερπετοειδή που κυβερνούν τον πλανήτη. Ότι μόνο εμείς έχουμε ελάνιο DNA. Γι' αυτό μας κυνηγούνε μια ζωή. Ποιον? Τον Έλληνα ρε, που τους έθρεψε όλους με το πνεύμα του και τη θεϊκή του υπόσταση. Ρε παιδιά, αφήστε τις τουρκικές σειρές και διαβάστε κανένα Πλάτωνα, μπας και κινηθεί κάτι στο καυκαλό σας.
Ρε Μάγδα, γκούγκλα ερπετοειδή για να μάθεις για τη άσχετη. Χέσε με! Ξέρεις πώς έχουν τα πράγματα. Μου είπε, της είπα, μου ξαναείπε, της ξαναείπα και δεν άργησε το κακό να γίνει. Την είπα μικρόμυαλη και της το έκλεισα, Βαλεντίνη μου. Γιατί να παρεξηγηθεί, αφού είναι μικρόμυαλη. Έλα μωρέ! Ψυχολόγος και μαλακίες μας τα έκανε κι αυτή τούμπανο με το Φρόιντ. Ρε Βαλεντίνη, δεν καταλαβαίνει ότι ο Φρόιντ ήταν Εβραίος και ως μέλος του λόμπι αναδείχθηκε και αυτός και όλες οι μαλακίες που είπε. Εδώ κάθεται και εξηγεί τα όνειρα και δεν γνωρίζει καν τι είναι τα ακασικά αρχεία. Δεν γνωρίζεις ούτε εσύ τι είναι τα ακασικά αρχεία, που είναι η ουσία των ονείρων, η μόνη πρόσβασή μας στο αόρατο. Τι να σου πω, Βαλεντίνη μου, τι να σου πω. Όχι, δεν θα καταλάβεις, μην παρεξηγείσαι κιόλας. Δεν είσαι το παράδειγμα της μελετημένης. Φυσικά και μπορώ να σου εξηγήσω, αγάπη μου. Φυσικά και θα σου εξηγήσω, αγάπη μου. Τα ακασικά αρχεία, αγάπη μου, τα ακασικά αρχεία είναι μια ενεργειακή βάση δεδομένων στην οποία είναι καταγεγραμμένα όλα τα συμβάντα από τη δημιουργία του κόσμου. Σκέψεις, συναισθήματα, πράξεις, όλα όσα έχουν συμβεί με κάθε λεπτομέρεια σε επίπεδο ψυχής, καθώς ταξιδεύουμε μέσα στις εσαρκώσεις μας ανά τους αιώνες. Τα όνειρα είναι η πύλη προς τα ακασικά αρχεία. Μαλακίες λες εσύ, Βαλεντίνη μου! Αχ, αδερφούλα μου, δεν γνωρίζουν τίποτα. Τους λες ότι μας ψεκάζουν και αυτοί σου λένε ότι είναι απλά αεροπλάνα που περνούν και πάνε βόλτα. Τους μιλάς για τον ανάδρομο Ερμή και αυτοί σου λένε για το πινκ πανκ και τις μαλακίες του Εβραίου του Αϊνστάιν και του άλλου του Εβραίου του Ζαβού, του Χόκινς. Δεν αντιλαμβάνονται καν τι είναι ο Σύριος. Δεν καταλαβαίνουν ότι Έλληνες είμαστε Θεού παιδιά. Ότι Έλληνες είμαστε σταλμένοι από το Σύριο και πως πραγματική πατρίδα μας είναι αυτό το λατρεμένο αστέριο Σύριος, Πέπη μου. Όχι και εσύ ρε Πέπη. Όχι και εσύ ρε Πέπη. Έχεις δίκιο. Δεν σου έχω μιλήσει ποτέ για τον Σύριο. Ποιος θα σου μιλήσει? Ο Κώστας Σικέτη, η Μάγδα ή η Βαλεντίνη? Ποτιστήκανε όλοι τους με τις βλακές της εξέλιξης του άλλου του παπάρα του Δαρβίνου και του Ντόκινς. Τι καταγωγής ήταν ο Δαρβίνος, Πέπη? Έτσι ακριβώς κι αυτός ο εβραϊκό λόμπι άνοικε. Μη γελάς, σε παρακαλώ. Μη γίνεσαι κι εσύ ηλίθια όπως όλοι τους. Να την πάρεις εσύ τη μαμά. Έλα, τα λέμε. Και όντως πήγε. Τι λες τώρα? Και όντως προχώρησε με σβηστή μηχανή. Δεν έχει σημασία. Και λίγα χιλιοστά να ήταν, είναι απόδειξη. Πάντως, Πολίνα, προσπαθώ να καταλάβω τι τεχνολογία χρησιμοποιούν. Πώς, ας πούμε, μπορούν και προσγειώνονται χωρίς να γίνονται ορατοί? Ναι ρε, εννοείται, πολύ πιο μπροστά. Πάντως, Πολίνα, δεν είναι τυχαίο το σημείο. Η Πεντέλεια από αρχαιοτά των χρόνων ήταν γνωστή για την ενέργειά της και είναι το καταλληλότερο σημείο στον πλανήτη. Από εκεί εποπτεύουν τα πάντα. Δεν είναι τυχαίο ότι πήραν από εκεί τα μάρμαρα για τον Παρθενώνα. Φυσικά, εννοείται. Πολίνα, αν ξαναπάω και μακάρι να τους δω, θα πάω μαζί τους, Πολίνα. Θέλω τόσο πολύ να δω τον πλανήτη τους και να γυρίσω με αποδείξεις να τους τη στρίψω στη μούρη. Μαλάκες, φίλοι. Άσχετοι. Να σε ρωτήσω κάτι, Πολίνα μου. Εσύ θα ερχόσουν μαζί μου? Δεν θέλω να λέω μεγάλες κουβέντες, αλλά νομίζω ότι δεν φοβάμαι. Τι να πω. Λοιπόν, τι λες, συνεχίζουμε το διάβασμα που είχαμε μείνει? Ναι. Λοιπόν, Ελάνιος στη γλώσσα των ουρανών σημαίνει φωτεινός και δηλώνει την καταγωγή αυτών που προέρχονται από την πιο φωτεινή αστρική περιοχή του γαλαξία της Ανδρομέδας,
που ονομάζεται Ελλάνια και είναι η πρώτη περιοχή του γαλαξία που επίκησε ο ιερός άρχοντας φωτός Ζεύς. Δηλαδή, με λίγα λόγια, Ελλάνιος σημαίνει φωτεινός και ο άρχοντας Ζεύς φυσικά είναι ο άρχοντας Δίας, ο Θεός όλων. Τι αμήνα τώρα, Κώστα! Τι λες ρε παιδί? Όχι, δεν θα καταλάβεις, μην παρεξηγήσει κιόλας. Δεν είσαι το παράδειγμα της μελετημένης. Είναι τα κλασικά αρχεία. Πολύ μιλάει δηλαδή τι Είναι τα πάντα ρε Κέτη. Δεν μπορείς να τα δεις ρε μάνα. Όλα αυτά τα κάνουν τα ερπετοειδή που όλοι σας κοροϊδεύουν. Αυτό είσαι στα γράμματα! Έχετε κάνει και εκεί Μακεδονία μας. ότι όλα αυτά που λες είναι αδύνατο να Ναι, και στο Καταπίστευα. σε στρατώσει να δεις και εσύ την αλήθεια. Μαλακίες δεν σε σύμβαλε Τον Έλληνα ρε. Είπατε κυβερνήσεις Δεν σου. καταλαβαίνει ότι ο Φρόιντ ήταν εδώ. Έλα βρε σηκώστε είναι εκεί Άσε έξω. μας, Εάκη. Να του φέρει το εμβόλιο εσύ. Ήσουν υπερβολικός. Εγώ λέω με κάτι θα Οι καλύτερες μαλακίες που άκουσα. Πώς